Βρισκόμαστε στα Καμίνια και έχω ένα διαμέρισμα προς πώληση. Είναι 64 τετραγωνικά και είναι πλήρως ανακαινισμένο. Αυτή εδώ που βλέπετε η είσοδος είναι ο δρόμος μπροστά στην Αγίου Ελευθερίου. Το κτίριο ανακαινίζεται γενικά σε όλα τα διαμερίσματα. Έχουν μπει θερμοδιακοπτώμενα αλουμίνια. Η αυλή εδώ είναι του διαμερίσματος. Διαθέτει κουφώματα αλουμινίου. Εδώ έχουν να γίνουν κάποιες εργασίες στην κουζίνα ακόμα. Είμαστε λίγο πριν το τέλος. Έχει μπει κάτω πλακάκι. Ένα δωμάτιο εδώ και από πίσω είναι ο Λέβητας. Ο χώρος της κουζίνας που μπορεί να γίνει μαζί με καθιστικό. Έχει ένα μπάνιο εδώ, το οποίο έχει να μπει η στήλη του μπάνιου ακόμα και ο καθρέφτης εδώ. Έχουν να μπουν ακόμα κλιματιστικά στο σπίτι, 2 κλιματιστικά. Εδώ είναι άλλος ένας χώρος που μπορεί να γίνει είτε σαλόνι και δεύτερο υπνοδωμάτιο. Εάν γίνει καθιστικό αυτός ο χώρος εδώ στην κουζίνα, μπορεί να γίνει δεύτερο υπνοδωμάτιο εδώ και έχει εξίσου άλλο ένα μπάνιο εδώ. Και από μέσα έχει μία αποθήκη. Εδώ. ...64 τετραγωνικά πλήρως ανακαινισμένο. Η αρχική του τιμή ήταν 120.000, το έχουμε βάλει στις 100.000 τώρα. Στην τελική τιμή. 100.000. 64 τετραγωνικά. Δίπλα μας είναι μεγάλος σκλαβενίτης σούπερ μάρκετ. Έχει λεωφορεία απ' έξω από το σπίτι. Και γενικά είμαστε μέσα στην αγορά των Καμινίων. Καλείτε στο 693 8401 441. 693 8401 441 στο Μεσητικό Αθήνεων.